Εξαιρετικά δύσκολη αποδεικνύεται η κατάσβεση της μεγάλης πυρκαγιάς που ξέσπασε χθες σε σωρό από ελαστικά πλησίων του σκουπιδότοπου στο Μαρί, με την φωτιά να συνεχίζει να καίει και σήμερα. 24 ώρες αφού του ξέσπασε η μεγάλη πυρκαγιά, η φωτιά ακόμα καίει με τους πυκνούς μαύρους καπνούς να σκεπάζουν την περιοχή. Την ώρα που εδώ στην περιοχή φυσούν δυνατοί άνεμοι που δυσκερύνουν ακόμη περισσότερο το έργο πυρόσβεσης. Ο χρόνος πλήρους κατάσβεσης της πυρκαγιάς θα είναι μεγάλος λόγω της φύσης και των ιδιωτήτων του καιόμενου υλικού. Η πυροσβεστική υπηρεσία προχώρησε στην οριοθέτηση των υλικών που καίγονταν για να αποφευχθεί ο κίνδυνος επέκτασης της πυρκαγιάς, με τις δυνάμεις πυρόσβεσης να κάνουν χρήση ειδικού αφρού και επικάλυψη των καμένων υλικών με χώμα. Για την πλήρη κατάσβεση της πυρκαγιάς εργάζονται δυνάμεις από την ΕΜΑΚ, τους πυροσβεστικούς σταθμούς Λευκωσίας, Λάρνακας και Λεμεσού. Η χθεσινή πυρκαγιά ήταν η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι για τους κατοίκους της Καλαβασού, οι οποίοι καθημερινά αναπνέουν τοξικό αέρα από τις βιομηχανίες. Μάλιστα, γίνεται λόγος και για τον πυροσβεστικό σταθμό, ο οποίος δεν λειτουργήσε ποτέ. Εχθές είχαμε μια πυρκαγιά μόνο με ελαστικά. Δεν υπήρχαν εκρήξεις. Μόνο ελαστικά. Χρειάζεται να ήταν έτοιμη πυροσβεστική. Υπάρχει πυροσβεστικό σταθμό το οποίο ακόμα δεν άνοιξε. Είναι 5 χρόνια εκεί που φέραν τα ελαστικά και ο πυροσβεστικός σταθμός ακόμα δεν έχει ανοίξει. Τι γίνεται δηλαδή. Πρέπει να αντιναχτούμε δάμε, να φύγουν από τις παραλίες, από τις διακοπές τους, αυτοί που πρέπει να λάβουν ευθύνες, να λάβουν τις ευθύνες τους. Που το 17 είχαμε 10 τουλάχιστον βιομηχανικές πυρκαγιές στην περιοχή μας. Ας έρθει να μου πει ένας κυβερνητικός αξιωματούχος να μας πει το λόγο που ενεργοποιούν τον πυροσβεστικό σταθμό. Ένα αξίζουμε πυροσβεστικό σταθμό, διότι δεν είμαστε άνθρωποι. Έχω μεγάλο άσμα και άρχισα να δέχω. Είστε ένας καπνός μαύρος και έρχεται από πάνω από το χωριό μας και πήγαινε προς την τόχνη. Εν τω μεταξύ, μα δηλαδή, έτσι βλέπαμε. Όλο το χωριό έχει πρόβλημα. Κάθε σπίτι υπάρχει ένα καρκινοπαθή σχεδόν. Ήταν μια πραγματικά απελπιστική κατάσταση. Χθες, ειλικρινά, βιώσαμε μια πραγματικά αποπνιχτική κατάσταση. Δεν μπορεί να είναι η μισή κοινότητα σκεπασμένη με το νέφος, αναπνέει όλο αυτόν τον κακό. Πάντως, όπως διαμηνύουν οι κάτοικοι της περιοχής, μαζεύτηκαν πολλά, καθώς πέραν από τον τοξικό αέρα που αναπνέουν λόγω των συχνών πυρκαγιών σε εργοτάξια που βρίσκονται στην περιοχή, η απόφαση για μεταφορά εργοστασίου ασφαλτικού ήρθε για να τεντώσει ακόμη περισσότερο το σχοινί. Μάλιστα, οι κάτοικοι των 9 κοινοτήτων Βασιλικού θα πραγματοποιήσουν αύριο το πρωί συγκέντρωση διαμαρτυρίας στο χώρο της πυρκαγιάς. Για την αυριανή λοιπόν διαμαρτυρία αλλά και τις προεκτάσεις της πυρκαγιάς στο Μαρί και στις κοινότητες εκεί, στις 9 κοινότητες στο σύνολο, θα μιλήσουμε αμέσως με τον κοινοτάρχη Καλαβασού, ο οποίος είναι και πρόεδρος της συντονιστικής αυτής επιτροπής των κοινοτήτων που διαμαρτύρονται. Ο κύριος Λευτέρης Φωκά είναι μαζί μας. Καλησπέρα, κύριε Φωκά. Καλησπέρα σας. Πρωτίστως να ρωτήσουμε για την κατάσταση στην περιοχή. Αν έχουν κατασβέσει την πυρκαγιά, υπάρχουν εστίες ή όχι? Υπάρχουν μικρές εστίες, έχει κατασβεστεί σχεδόν ολοσχερός, όμως υπάρχει η αναθυμιάσεις από τον καπνό. Μάλιστα. Κύριε Φωκά, δεν είναι η πρώτη φορά που έχουμε πυρκαγιά σε ελαστικά που βρίσκονται στο τέλος της ζωής τους και υποτίθεται ότι εναποτίθενται εκεί για ανακύκλωση. Πέστε μας λίγο, ποιο είναι το κύριο ζήτημα που σας κάνει, σας βγάζει έξω από τα ρούχα σας και αύριο θα βγείτε στους δρόμους για διαμαρτυρία? Θεωρώ ότι είναι η σταγόνα που ξεχύλισε το ποτήρι από όσα μας έχουν τάξει οι κυβερνώντες. Δυστυχώς δεν τηρείται τίποτε. Ναι. Αυτές ήταν οι ανησυχίες μας από την αρχή, ότι μπορεί να κάνουμε κάποια πράγματα με προδιαγραφές κτλ. Αλλά κατά τη λειτουργία τίποτα από αυτά δεν μπορεί να εφαρμοστεί. Κανένας δεν μπορεί να ελέγξει τις εταιρείες αυτές και έτσι έχουμε αυτά τα δικήματα. Ναι, λέτε δηλαδή ότι εσείς αναφέρετε ότι το πρόβλημα είναι ότι δεν γίνεται σωστή διαχείριση και αν γινόταν αυτή η διαχείριση ενδεχομένως να μην είχαμε αυτή την πυρκαγιά και χθες και σήμερα αλλά και την προηγούμενη φορά. Κοιτάξτε, εδώ στην περιοχή έχει γίνει το ενεργειακό κέντρο. Έχει μαζευτεί όλη η ενέργεια της Κύπρου εδώ. Ναι. Πρέπει να σοβαρευτούμε και να βλέπουμε τα πράγματα με πιο σοβαρότητα. Πρέπει οι εταιρείες όλες να αναβαθμιστούν. Πρέπει να ειδικευτεί και να εκπαιδευτεί το προσωπικό, ούτως ώστε να μπορούν σε οποιαδήποτε στιγμή να αντεπεξέλθουν. Ναι. Δεύτερο, οι άδειες οι οποίες δίνονται
δίνονται για κάποιες, με κάποιες προδιαγραφές. Αυτές οι άδειες παραβιάζονται. Το Γραφείο Επιθεώρησης Εργασίας αδυνατεί να ελέγξει λόγω μικρού αριθμού προσωπικού που έχει. Αυτόν μας είπαν στη Βουλή όταν είμαστε στην Επιτροπή Περιβάλλοντος. Ναι. Και θεωρώ ότι πρέπει το κράτος να το πάρει πολύ σοβαρά. Εσείς βλέπετε δηλαδή αυτές τις παραβιάσεις? Για να έχει σχεδόν καθημερινό έλεγχο σε αυτά τα εργοστάσια. Κύριε Φωκά, εσείς βλέπετε αυτές τις παραβιάσεις, δηλαδή γνωρίζετε τους όρους παραχώρησης αυτών των αδειών και δεν τηρούνται οι προδιαγραφές? Έχουμε τα παραδείγματα των δύο πυρκαγιών στα ελαστικά. Ναι. Την πυρκαγιά που είχε πρόσφατα στο ΕΑΒ της Λεμεσού, στα σκουπίδια της Λεμεσού. Και άλλα πολλά παραδείγματα τα οποία είναι συνεχόμενα. Μάλιστα. Λοιπόν, από πού θα ξεκινήσει η διαμαρτυρία και πού θα καταλήξετε? Η διαμαρτυρία θα είναι στο χώρο που ήταν η πυρκαγιά, εκεί. Είναι και ο χώρος ο οποίος προγραμματίζουν για να μπουν τα ασφαλτικά. Έτσι θα διαμαρτυρηθούμε εκεί και θα διαδηλώσουμε την αντίθεσή μας για οποιαδήποτε νέα βιομηχανία ζητηθεί να μπει εδώ στην περιοχή. Μάλιστα. Θα είμαστε αρνητικοί. Σας ευχαριστώ πολύ, κύριε Φωκά.